Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Λίγες μέρες μείναν. Κοντεύουν τα Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα στα χωριά σφάζαν τα γουρούνια. Μέχρι τη δεκαετία του 60 που τα πρόλαβα κι εγώ, ως τα 9 μου χρόνια που φύγαμε από το χωριό, το γουρουνάκι που αγόραζε ο πατέρας μου από τη λαϊκή αγορά την Άνοιξη και το κουβαλούσε μέσα σε ένα σακί με το λεωφορείο της γραμμής από την Κατερίνη στον Τρίλοφο. Το εκτρέφαμε ως τα Χριστούγεννα. Συγκεντρωνότανε μία ομάδα ανδρών, οι σφάχτες, έτσι τους λέγαμε, και γυρνούσαν από σπίτι σε σπίτι και σφάζαν τα γουρούνια. Μεγάλη γιορτή. Και τότε δεν υπήρχαν ψυγεία, δεν υπήρχε ρεύμα. Έπρεπε λοιπόν να τα διατηρήσουμε και δεν πήγαινε τίποτα μα τίποτα χαμένο από το γουρούνι. Μα τι λουκάνικα φτιάχναμε, τι παστά, τι τσιγαρίδες, τι καβουρμάδες, τα πάντα. Λίγδα. Σήμερα θα σας φτιάξω κι εγώ μια παραδοσιακή πιχτή που νομίζω πως έτσι δεν την έχετε ξαναδεί. Πάμε να δούμε στην πορεία τι ακριβώς θα γίνει. Μια νύχτα έμεινε το κρέας που αγόρασα μέσα στο νερό για να βγάλει ό,τι αίμα έχει απομείνει. Έτσι θα βγάλει και λιγότερο αφρό στο βράσιμο ή και καθόλου. Θα το δούμε. Έχουμε καθαρίσει τυχόν τριχούλες από τα πόδια ή από οποιαδήποτε άλλα κομμάτια του κρέατος. Έχω εδώ 2 χοιρινά πόδια μπροστινά. Επίσης έχω εδώ και μια ουρίτσα χοιρινή, 2 κότσια, και επειδή δεν θέλω η πιχτή μου να είναι μόνο από ξύγκια, θα βάλω και ένα καλό κομμάτι λαιμό μέσα. Επίσης έχω εδώ και ένα χτένι από πλευρά χοιρινά και δεν θα μπορούσε να λείπει φυσικά και ένα κομμάτι πανσέτας. Και για να έχει καλή ζελατίνη και να κρατάει καλά η πιχτή, ζήτησα από το κασάπι και μου έδωσε και ένα κομμάτι δέρμα χοιρινό, το οποίο θα το βάλω στον πυθμένα της κατσαρόλας όταν θα βράσουν. Αυτό είναι το νερό με το αίμα που βγάλανε τα χοιρινά και πάμε τώρα να τα βάλουμε στην κατσαρόλα. Το δέρμα κάτω. Τα πόδια είναι κομμένα για να βγάλουν όλο τους το κολαγόνο όσο θα βράζουν. Θα κόψουμε και την πανσέτα σε μικρότερα κομμάτια. Αυτό το βάζουμε στην άκρη. Και ένα μικρό κομματάκι έτσι από το λαιμό και αυτό στην άκρη. Γέμισε η κατσαρόλα. Θα ρίξω τώρα όλα αυτά εδώ που βλέπετε μέσα στην κατσαρόλα. Πιπέρι μαύρο σε κόκκους, κίμινο ολόκληρο, ματζουράνα, ένα κεφάλι σκόρδο, 2 κρεμμύδια, μεγαλούτσικα. Έχω και πολύ πράγμα εδώ. Θα το προσαρμόσετε αν θα φτιάξετε στις δικές σας αναλογίες. Λογικά ήθελα καζάνι αλλά δεν έχω. Το πράσο. Τώρα θα κάτσουν λιγάκι άμα αρχίσει και βράζει. Αλάτι. Το αλάτι είναι ένα θέμα. Κάποια στιγμή όταν θα βράσει, περίπου στα ήμιση του βρασμού, θα δοκιμάσετε λιγάκι το ζωμό στο αλάτι. Πρέπει να σας ρίχνετε αλμυρό παραπάνω από ότι το τρώτε. Τότε θα είναι σωστή η αναλογία του αλατιού για τα κρέατα. Καρότα. Εκλονάρια από σέλινο ή σέλαρι. Τίγκα η κατσαρόλα. Μισό ποτηράκι του κρασιού ξύδι. Έτσι δεν θα αφρίσει σχεδόν καθόλου. Εγώ θα βάλω και μία καυτερή πιπεριά ολόκληρη μέσα και νομίζω πως είμαστε εντάξει. Δαφνόφυλλα. Σε αυτή την ποσότητα εγώ θα βάλω 5 κομμάτια. Αν δεν θέλετε να βάλετε δαφνόφυλλα, να βάλετε βάγια. Νεράκι, ίσα ίσα να το σκεπάζει, σχεδόν να το σκεπάζει, γιατί θα είναι κλειστό το καπάκι, οπότε θα βράζει και με τους ατμούς. Αν χρειαστεί, στην πορεία προσθέτουμε λίγο νερό, το καπάκι πάνω και πάμε να το βράζουμε στα ξύλα, έξω. Και μάλιστα η θερμοκρασία είναι στο 0 σήμερα. Ό,τι πρέπει για τέτοια περίπτωση. Αυτό τώρα θα το βράσουμε για 3,5 με 4,5 ώρες αναλόγως. Σιγανή φωτιά
για να βγει σιγά σιγά το κολαγόνο από τα πόδια επιτοπλίστων, για να έχουμε μετά αυτή την ζελατίνη στο τελικό αποτέλεσμα. Επειδή τώρα είναι λίγο αργά που ξεκινάω, κοντεύει 2 η ώρα, ναι, 2 παρά 10, θα με πάρει νύχτα γιατί σκοτεινιάζει νωρίς. Δεν πειράζει καθόλου. Θα βρούμε κάτι να κάνω στο διάστημα αυτό. Πάω να βάλω φωτιά. Για πάμε. Θα της βάλω και ένα βάρος από πάνω για να κάθεται καλά το κατάκι. Μια χαρά. Ξεκίνησε το βράσιμο. Ώσπου να βράσει ο πατσάς, να ψήσουμε και ένα μεζέ να φάμε, τα κομματάκια που ξέκλεψα. Να δούμε αν είναι καλό το κρέας, όχι τίποτε άλλο. Κάνει και κρύο, να μην πιούμε ένα τσιπουράκι. Μετά από 2 ώρες. Και όπως είπα, νύχτωσε και θέλουμε ακόμη ώρα. Θα το ψήσουμε αντικριστό το σουβλάκι. Κοντεύει, κοντεύει. Μια χαρά, μια χαρά. Άννα, πίνεις ένα μαζί μου? Ναι, βεβαίως. Άντε, πάμε. Πάμε ώσπου να γίνει η πηχτή στην υγειά μας. Γεια μας. Να ρίξουμε και λίγο λεμονάκι επάνω. Έχουμε και σκορδό ψωμό, μαύρο ψωμί χωριάτικο. Και λίγο τρουσάκι λάχανο. Η θερμοκρασία στο 0. Έτοιμο και το βραστό. Έτσι αργά και σταθερά έβρασε.
οπότε το κατεβάζω. 2 η ώρα περίπου το έβαλα στη φωτιά, 2,5 άρχισε να σιγοβράζει και έχει σιγοβράσει μέχρι τις 6 και 4. Ήταν αρκετές οι ώρες που έβρασε, έχει γίνει λουκούμι. Φυσικά και τώρα όπως καίει δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, οπότε θα το αδειάσω τώρα εδώ μέσα σε αυτό το σκάφι και αφού κρυώσει καλά μετά θα το ξεψαχνίσω, γιατί θα επιλέξω ποια κομμάτια θα πάρω, δεν θα τα πάρω όλα. Θα αφαιρέσω όσο πιο πολύ λίπος γίνεται, γιατί δεν θέλω τόσο πολύ το λίπος όσο τη ζελατίνη, για να γίνει η πηχτή μας ωραία και να στέκεται και όμορφα. Δεν θα σας πουλήσω γουρούνι στο σακί, αλλά γουρούνι στον ασκό. Ένα κότσι και αυτό εδώ έχει διαλύσει. Το δεύτερο κότσι ο υπόλοιπος λαιμός. Έτσι ακριβώς. Η συνέχεια αφού κρυώσει να πιάνετε στο χέρι. Το ζωμό όσο είναι ζεστός θα το στραγγίσω, γιατί θα πήξει αυτός μετά. Αυτό να το χρησιμοποιήσουμε στην επόμενη φάση. Αφού πάγωσε καλά ο ζωμός, στην επιφάνεια έχει μαζευτεί όλο το λίπος. Δεν το θέλω σε αυτή την περίπτωση το λίπος, θα το αφαιρέσω προσεκτικά και θα το βάλω μέσα σε μια κατσαρόλα ή ένα τηγάνι. Έχω αφαιρέσει όλο το λίπος από την επιφάνεια και εδώ τώρα έχει μείνει μόνο η ζελατίνη. Αυτό ακριβώς που θέλω, για αυτό που θέλω να κάνω. Έτσι. Αυτά εδώ ξέρετε τι είναι. Είναι του γουρουνιού η φούσκα. Η ουροδόχος κίστη. Τις φούσκες από τα γουρούνια, όπως τις λέγαμε μικρά παιδιά, τις χρησιμοποιούσαμε σαν μπάλες. Τη φούσκωνε ο πατέρας μου με ένα καλάμι, την έδαινε καλά να μην φεύγει ο αέρας και την άφηνε να στεγνώσει. Και όταν είχε ξεραθεί την παίζαμε σαν μπαλόνι ή σαν μπάλα για ποδόσφαιρο. Χρησιμοποιούσαν επίσης πέραν από τα άντερα για να κάνουν τα λουκάνικα και το στομάχι του ζώου, αλλά και την ουροδόχο κίστη, η οποία είναι και αυτή ένα πάρα πολύ ανθεκτικό περίβλημα, να τη γεμίσουμε μέσα με οτιδήποτε από το σφαχτό. Αυτές θα τις βάλω σε ζεστό νερό και γύρω στους 75 βαθμούς, να μείνουν μέσα κάνα μισάωρο, να μαλακώσουν, είναι ξερές. Και μετά θα μπορέσουμε να τις χρησιμοποιήσουμε, να τις γεμίσουμε με την πηχτή μας. Ναι. Προς το τέλος του βρασμού του χοιρινού έβαλα και 3 μεγάλα καρότα, τα οποία μείναν μέσα γύρω στα 15 λεπτά, ίσα ίσα να μαλακώσουν, αλλά να είναι λίγο τραγανά, να κρατάνε. Επόμενο βήμα είναι να ξεψαχνίσουμε τα κρέατά μας. Θα χρησιμοποιήσουμε μόνο αυτά τα κομμάτια που θέλουμε και όχι το λίπος. Εδώ τώρα έχω πετύχει ένα κομμάτι από το λαιμό. Θα το κόψω σε μικρότερα κομμάτια, έτσι ώστε να μπορέσω να τα βάλω και μέσα στον ασκό. Έτσι περίπου. Και αυτό καλό είναι. Φυσικά και θα ξεχωρίσουμε όλα τα κόκαλα και τα λίπη. Και επίσης και το δέρμα. Και αυτά τα σκληρά τα κομμάτια τα βγάζουμε και αφήνουμε μόνο το ψαχνό, το οποίο θα το κόψουμε και αυτό σε λωρίδες μακρόστενες, για να χωράνε από το στόμιο της γουρουνόφουσκας. Εγώ θα συνεχίσω να το ξεκοκαλίσω όλο και τα λέμε μετά. Εδώ έχω όλα τα ψαχνά. Αφαίρεσα όσο περισσότερο λίπος μπόρεσα. Εδώ είναι δέρμα και λιπαρά σημεία. Εδώ είναι το λίπος που έξισα πάνω από το ζωμό, από τη ζελατίνη. Εδώ είναι τα κόκαλα και εδώ έχω ξεχωρίσει τα λαχανικά. Τη ζελατίνα θα τη ζεστάνουμε καλά. Αυτό μπορεί να μείνει κρύο όπως έχει. Αυτό και αυτό θα μπουν μαζί
και θα κάνουμε τσιγαρίδες και λίγδα όπως κάναμε και πέρυσι. Δεν θα το αφήσουμε να πάει χαμένο. Τα κόκαλα πάνε για πέταμα και τα λαχανικά νομίζω δεν θα τα χρησιμοποιήσω, γιατί τώρα δεν έχουν να δώσουν πλέον. Ό,τι γεύση τους τη δώσανε στη ζελατίνα και στο κρέας. Είχα σκοπό να κάνω τις τσιγαρίδες μέσα στο τηγάνι, αλλά είναι πολλές, δεν τις παίρνει, οπότε θα τις βάλω σε κατσαρόλα. Θα ρίξω κάτω το λίπος και τα κομμάτια του δέρματος. Όποιος έχει όρεξη έρχεται μετά για τη λάτζα. Αυτά θα πάνε στη φωτιά και θα κάνουμε τις τσιγαρίδες. Σχετικό βίντεο σας έχω ανεβάσει πέρυσι με την ονομασία τσιγαρίδες. Έχω δέσει τον ασκό στο χωνί που είναι για μαρμελάδες, για τα βάζα. Και αυτό τώρα θα αρχίσουμε να το γεμίζουμε με το κρεατάκι. Για πάμε να γεμίσουμε τώρα. Το ζωμό τον έχω ζεστάνει για να μπορέσω να το δουλέψω. Κρεατάκια. Θα ρίξουμε τώρα ενδιάμεσα και λίγο ζωμό. Κρέατα. Πω, καλά τι έχει να γίνει εδώ. Εδώ είναι όλη η ζελατίνη. Το κολαγόνο από τα πόδια και από τα κόκαλα. Έχει ακόμη περιθώριο, παίρνει πολύ πράγμα. Τώρα φυσικά εξαρτάται πόσο μεγάλα θέλουμε να τα κάνουμε, έτσι, γιατί μπορούμε τώρα εκεί που είναι να το δέσουμε και τελειώσαμε. Και μάλλον τώρα αυτό θα κάνω για να μην γίνουν και τεράστια. Και επειδή πάντα κάνουμε και κάτι για το μάτι, θα πάρουμε τώρα ένα καρότο από αυτά που τα έχουμε βράσει αλλά για λίγη ώρα για να κρατάνε και να το βάλουμε μέσα. Έτσι σιγά σιγά να πάει μέχρι το τέρμα. Είναι λίγο μακρύ, οπότε θα το κόψω λιγάκι. Θα πάρουμε τώρα ένα σπάγκο, θα το θέσουμε τώρα εδώ, έτσι ώστε να το κλείσουμε λιγάκι. Δεν το λύνουμε ακόμη από πάνω. Θα το δέσουμε εδώ τώρα κόμπο, έτσι, σφιχτό κόμπο. Και έχουμε γεμίσει τον ασκό μας, τον έχουμε σφίξει. Παίρνει κι άλλο μέσα, αλλά φτάνει αυτό, φτάνει. Από εδώ τώρα πάνω μπορώ να το λύσω. Δεν το χρειάζομαι άλλο εδώ. Έτοιμος ο ασκός. Συνεχίζουμε τον επόμενο. Τώρα θα μου πείτε ουροδόχο και εσύ βρήκες να γεμίσεις. Γιατί τα εντεράκια είναι καλύτερα. Θα την ανοίξουμε τώρα εδώ και θα κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία όπως και την προηγούμενη. Για να δούμε πόσα πίδια έχει ο σάκος. Τώρα επειδή είμαι σίγουρος ότι εσείς δεν θα το κάνετε με αυτόν τον τρόπο, αλλά σας συνιστώ να κάνετε αυτή την πηχτή, δεν μπορείτε να φανταστείτε τη γεύση της. Θα σας δείξω και έναν άλλο τρόπο για να την αποθηκεύσετε, αφού γεμίσω πρώτα αυτό. Για να μην είναι τόσο φαρδί, θα το δέσω έτσι, ένα δέσιμο εδώ στο κέντρο και θα του κάνουμε τώρα και μερικά δεσίματα περιμετρικά. Και έτσι το αφήνουμε τώρα να κρυώσει και θα έχουμε αυτό το σχήμα όταν θα κρυώσει. Και τώρα εσείς που δεν θα το κάνετε με τον ασκό, θα πάρετε ένα πυρέξ, ένα σκεύος, οτιδήποτε σχέδιο και σχήμα θέλετε, θα το βρέξετε μέσα καλά για να σας βγει εύκολα μετά. Έτσι, θα ρίξουμε λίγο ζουμάκι από κάτω και τώρα μέσα θα βάλουμε τα κρεατάκια κατά μήκος. Μόλις φτάσουμε περίπου στη μέση θα πάρουμε το καρότο μας, θα το βάλουμε και αυτό μέσα, ό,τι περισσεύει το κόβουμε, όχι ότι μας πειράζει να το βάλουμε και αυτό εδώ, καθόλου δεν μας πειράζει. Έχουμε εδώ άλλο ένα μικρό κομματάκι, θα ρίξουμε πάνω ζελατίνη και τώρα θα το γεμίσουμε με το ζουμάκι. Το κλείνουμε και το βάζουμε στο ψυγείο.
Αυτό καλά είναι τώρα να μείνει όλη τη νύχτα στο ψυγείο, τουλάχιστον όμως για 3 ώρες. 1815 γραμμάρια είναι η μεγάλη. 1354 η μικρότερη. Και αυτό εδώ δεν ξέρω περίπου τώρα, σίγουρα θα έχει 1 κιλό. Θα τα αφήσω να κρυώσουν καλά και μάλλον αύριο θα πιούμε ένα τσίπουρο να δοκιμάσουμε την πηχτή, να δούμε αν έγινε έτσι όπως το φαντάστηκα. Τα λέμε αύριο. Εδώ είμαστε πάλι, έμεινε όλη τη νύχτα στο ψυγείο. Αυτά τώρα εδώ όπως είναι μπορούμε να τα διατηρήσουμε και σε καλά αεριζόμενο χώρο, σε κάποιο υπόγειο που αερίζεται καλά. Εκεί η θερμοκρασία 15-17 βαθμούς, κρεμασμένα, θα στεγνώσει και η γουρουνόφουσκα ωραία, γιατί τώρα ακόμη είναι νοπή, έτσι, αφού χθες είχε μαλακώσει δεν πρόλαβε να στεγνώσει μέχρι σήμερα. Παρ' όλα αυτά όμως μέσα η ζελατίνη έκανε τη δουλειά της και έχει πήξει. Έγιναν και οι τσιγαρίδες, έγινε και η λίγδα. Σας είπα, έχω σχετικό βίντεο με τις τσιγαρίδες, το οποίο μπορείτε να το δείτε σε αυτό εδώ το link, εδώ ακριβώς τώρα που περνάει, για να δείτε πώς ακριβώς γίνονται οι τσιγαρίδες και η λίγδα. Εδώ είναι η πηχτή στο πυρέξ, για εύκολες λύσεις. Αυτή είναι για πολύ μερακλείδες η λύση εδώ. Από ό,τι βλέπετε έκανα καλή δουλειά. Δεν έχει πιάσει καθόλου λίπος από πάνω. Αυτή τώρα τη χαράζουμε γύρω γύρω με το μαχαίρι μας. Και μπορούμε τώρα να τη φέρουμε τούμπα. Βλέπετε εδώ πέρα. Ναι. Έγινε τόσο εύκολα από ό,τι βλέπετε, γιατί το ψέκασα με νεράκι. Για να την κόψουμε. Για να δούμε και από μέσα. Πώς σας φαίνεται? Και το καρότο που έβαλα μέσα φαίνεται ωραία τώρα. Έχει ωραία εικόνα. Είναι τέλειος μεζές για τσίπουρο, για μπύρα, για κρασί, για γιορτινό τραπέζι να το προσφέρετε. Μπορείτε να κάνετε και εσείς χωρίς κόπο, χρησιμοποιώντας οτιδήποτε σχήμα σκεύους θέλετε, ακόμη και σε μπολάκια μικρά μπορείτε να βάλετε. Κρατάει αρκετές μέρες στο ψυγείο, ως και 1 εβδομάδα τουλάχιστον στην ψήξη. Εάν δεν την καταναλώσετε σε αυτό το διάστημα, μπορείτε να την κόψετε σε μερίδες και να την καταψύξετε. Οπότε όταν θέλετε βγάζετε ένα κομμάτι και απολαμβάνετε το τσιπουράκι σας ή το ουζάκι σας. Αν και δεν έχει στεγνώσει ο ασκός, η γουρουνόφουσκα, θα το κόψω για να το δείτε πώς ακριβώς είναι μέσα. Έτσι, αυτό καλά είναι να μείνει στον αέρα, να στεγνώσει πάλι το περίβλημα, θα κόβεται και καλύτερα. Αλλά δεν πειράζει, εγώ δεν μπορώ να περιμένω ως τότε, οπότε θα το κόψουμε. Πω, ένα πράγμα, όπως και αν το στολίσετε, είναι μεζές εορταστικός, με αγάπη φτιαγμένος. Δεν έχω τσίπουρο σήμερα, ένα ουζάκι θα βάλω να πιούμε, για να κάνουμε και την απαραίτητη δοκιμή. Λογικά δεν θέλει τίποτα, έχει απ' όλα. Αυτό που εγώ θα βάλω που μου αρέσει είναι το ξύδι, γιατί άλλοι το θέλουν με λεμόνι, εμείς οι Θρακιώτες προτιμάμε το ξύδι. Τώρα, αν και έχει αρκετό πιπέρι, αλλά λίγο μπούκοβο θα του πήγαινε, πιστεύω, όσοι αντέχουνε. Άντε στην υγειά μας. Λίγες μέρες μείναν για τα Χριστούγεννα, καλές γιορτές να έχουμε, φίλοι μου. Είδατε τι ωραία που φαίνεται το καρότο μέσα, είδατε.
Πάρα πολύ ωραία έχει πήξει. Για πολλά ούζα, για πολλά τσίπουρα, για πολλά κρασιά, για πολλές μπύρες, για καλές γιορτές. Αυτό που επίσης όμως του πάει πάρα πολύ είναι το κρεμμυδάκι. Του πάει πάρα πολύ το κρεμμυδάκι, γι' αυτό θα το κάνουμε και μια δοκιμή με το κρεμμυδάκι. Τι γεύσεις αξέχαστες παιδικές είναι αυτές. Εντάξει, όταν ήμουν μικρός δεν έβαζα βούκοβο, αλλά τώρα μου αρέσει πάρα πολύ το βούκοβο. Τώρα μάλιστα. Εδώ είναι και οι τσιγαρίδες που έφτιαξα, η λίγδα, όλα εδώ. Και οι τσιγαρίδες είναι ξεχωριστός με ζέστορα, τι να λέμε. Εντάξει, τώρα θα αρχίσετε πάλι χολυστερίνη, μία τραγανή τσιγαρίδα με το ούζο. Ξέρετε τι μεζές είναι? Δεν τρώμε να σκάσουμε, για μεζέ το τρώμε. Πω. Να είστε καλά φίλοι μου, να το φτιάξετε, πεντανόστιμο.